Άρρωστο. Για κόβε σαρδέλα, κόβε και ρίχνε. Τον άρρωστο τι μου έκανε σήμερα. Τι έπαθες ρε? Τι έπαθα, Πω, εδώ κοιτάξτε ένα μηχανισμό που είχε ο Νίκος. Εδώ κοιτάξτε ένα μηχανισμό. Έτσι όμως έχει βάλει κάμερα. Για ρίξε. Έπρεπε να την έχεις την κάμερα την ώρα που πάλευες με το τέρας. Γάμο το, τώρα να την έχω στη φάση τώρα. Να το και το μπαλονάκι. Μας βλέπουνε, λέει ο Νίκος, οι άλλες συμβάργες και θα λένε ότι παίζουν με τις φούσκες τα παιδιά. Παίζουν με τις φούσκες, αλλά για να δω. Για ξεσκέπασε λίγο το μουσαμά να δω, για ξεσκέπασε. Λίγο να δω τα μούτρα του. Αμάν, τι μούτρα είναι αυτά. Τι μούτρα είναι αυτά. Τι να σηκώσει ρε, είναι. Για τράβα το μπροστά. Παναγία μου. Και το μέτρο. Έλα. Αγκαλίτσα. Κάτσε. Αυτό εγώ το πιάσα. Α, ναι. Τώρα γράφει. Λοιπόν. Έλα καπετάνι μου. Έλα δείξε ποιος είναι το αφεντικό. Δείξε. Αυτή τη στιγμή παλεύει με το ψάρι. Πρέπει να είναι τόνος γύρω στα 50 με 60 κιλά. Εγώ είμαι ο μαθητής του Θόδωρου. Με λένε Νίκο. Το πιάσε με μια φούσκα. Αν θέλετε πιστέψτε το. Του πήρα τα νάκαρα του ψαριού, έτσι έρχεται τώρα, σιγά σιγά έρχεται. Έκανε τα ζόρια του, αλλά του πήρα τα νάκαρα. Είναι πραγματικά συγκλονιστικό αυτό που γίνεται. Έχουμε πάρει ένα ψάρι 40 κιλά και σε μισή ώρα πήραμε δεύτερο. Σας δείχνω ακριβώς το καλάμι, τη σκηνή, την οποία ο Θόδωρος θα χάσει τουλάχιστον 3-4 κιλά. Είναι πολύ ωραίο. Ο καπετάνιος δεν φοβάται όμως. Ο καπετάνιος από μαθητής έχει γίνει προφήσορας. Προφέσορας. Είναι απίστευτος. Με πήρε για να μου δείξει. Έχει το νου σου, μη Άλλη βάρκα δεν έχει βγάλει κανένα. Μόνο εμείς βγάζουμε. Είναι τυχαίο? Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Θα το δείτε σε λίγο. Μπορεί το ψάρι από κάτω. Ασπρίζει. Αφού είναι το στριφτάρι εδώ. Τι είναι ρε φίλε, τι ψάρι. Αλλά κάνει τένα στο ψάρι. Λοιπόν, μόλις βγάλαμε το ψάρι. Το ψάρι είναι πάνω από 70 κιλά. Είμαστε σε πολύ δύσκολη ταλαιπωρία και κούραση. Ο καπετάνιος αυτή τη στιγμή έχει εξουθενωθεί τελείως. Κουράστηκε όντως. Αλλά παιδιά, κοιτάξτε τι ψάρι έχει βγάλει. Μόνο κοιτάξτε τι τόνο έχει βγάλει. Αυτά δεν γίνονται. Αυτή τη στιγμή προσπαθεί